Δημήτρη, γεια σου. Είμαστε στο Παγωνέρι κάτω νευροκοπίου δράμας και εκτρέφησε τη βραχυκερατική φυλή αγελάδες, βουβάλια και το μαύρο χείρο. Πες μας λίγα πράγματα. Να σας καλωσορίσω στο Παγωνέρι, στην περιοχή Κατάχλωρο. Εδώ έχουμε την μονάδα, την οικογενειακή μονάδα σπάνιων ελληνικών φυλών. Εκτρέφουμε την ελληνική βραχυκερατική, τον μαύρο ελληνικό χείρο και τον ελληνικό βούβαλο. Η ιδέα αυτή προήλθε από το γεγονός ότι είναι ένας τόπος ορεινός και σε πολλές περιπτώσεις άγωνος, θέλει ζώα που να αντέχουν σε συνθήκες λιτοδίαιτα και να είναι επίσης και ανθεκτικά για το χειμώνα. Η ελληνική βραχυκερατική είναι η φυλή που μεγάλωσαν οι πατεράδες μας, οι παππούδες μας, αυτοί που ζεύανε τα βόδια και οργώνανε, που δίνανε στην καρπό, που δίνανε για τα παιδιά τους. Η ελληνική βραχυκερατική είναι ανθεκτική φυλή, λιτοδίαιτη, μικρόσωμη, στις δύσκολες συνθήκες του χειμώνα, αλλά και στις, το λίγο καλοκαίρι που έχουμε, αντέχει πάρα πολύ. Ο ελληνικός βούβαλος είναι ζώο και αυτό ανθεκτικό. Ο νέστος μας είναι από δίπλα. Έχει τον βοσκό τοπό του για τους καλοκαιρινούς μήνες, γιατί χρειάζεται νερό. Και αυτό είναι ένα ζώο πολύ ανθεκτικό. Ο μαύρος ελληνικός χείρος είναι ο χείρος που είχαν παλιά οι παππούδες μας. Ένα ζώο που αντέχει και αυτό περισσότερο από τον άσπρο, τον ήρεμο, τον χείρο. Πολύ γευστικά και τα τρία, και η ελληνική βραχυκερατική και ο ελληνικός βούβαλος και ο μαύρος ελληνικός χείρος είναι κρέατα πάρα πολύ γευστικά. Είναι λίγο πιο σκληρά από αυτά που έχουν συνηθίσει οι νοικοκυρές να μαγειρεύουν στα σπίτια τους, αλλά είναι γνήσια, γευστικά και γνήσια κρέατα. Και πού μπορεί να βρει κάποιος κρέας αν θέλει, γιατί πιθανόν θα ρωτήσουν κάποιοι. Περισσότεροι θα έρθουν σε επικοινωνία μαζί μου. Δυστυχώς στη Δράμα κάποιος δεν έκανε την κίνηση να συνεργαστούμε στην περιοχή, στην ευρύτερη περιοχή της Δράμας. Περισσότερα φεύγουν στην Αθήνα. Εδώ στην περιοχή μας πρέπει να μιλήσουμε μαζί για να το κατατοπίσω πού μπορεί να βρει κρέατα από τα δικά μου τα ζώα. Και πουλάς και ζωντανά ζώα. Αν θα κάποιος να πάρει μια γελάδα, για παράδειγμα δύο βραχυκερατικές ή μαύρο χείρο, επειδή μας ρωτάνε κατά καιρούς, υπάρχει αυτή η δυνατότητα? Σε πολύ μικρό αριθμό υπάρχει. Δεν μπορώ να δώσω μεγάλη ποσότητα, γιατί και εγώ είμαι σε κάποια προγράμματα που πρέπει τα ζώα, τις ζωικές μονάδες να τις έχω στον αριθμό που τις έχω δηλωμένες. Κάποια λίγα ζώα ναι, μπορώ να δώσω. Όσο αφορά τις ασθένειες των ζώων, έχουν ασθένειες, πώς είναι αυτά τα ζώα? Από την αρχή είπα ότι αυτά τα ζώα είναι ανθεκτικά, σκληρά ζώα. Όχι, αυτά τα ζώα έχουν πολύ πιο λίγες ασθένειες από τα άλλα τα ζώα. Τα ζώα, τις ράτσες, τις ξενόφερτες, τα λιμουζίν, τα σίμενταλ και ούτε καθεξής. Αυτή η φυλή είναι ανθεκτική, γι' αυτό είναι και είναι λίγα, δεν το, είναι όμως το κόστος τους είναι μικρό. Δεν έχουν όμως παράγωγα, δεν μπορούν να πουληθούν τα παράγωγά τους. Μάλιστα. Γι' αυτό και δεν τα προτιμάει ο κτηνοτρόφος. Ωραία, σας ευχαριστούμε πολύ, Δημήτρη. Ευχαριστώ και εγώ που ήρθατε στο χώρο. Καλή δύναμη εδώ στο έργο σου. Ευχαριστώ.